Δυναμική εκδήλωση διαμαρτυρίας με μικροεντάσεις είχαμε έξω από τον ζωολογικό κήπο του Μελή. Εκεί βρέθηκαν μέλη του κινήματος οικολόγων και του κόμματος για τα ζώα. Πώς αντέδρασε ο ιδιοκτήτης στο ρεπορτάζ της Νάσιας Ιωάννου. Σήμερα επειδή άκουσα ότι είναι να μαζευτούν φιλόζωοι, κανόνισα έφερα και παλιάτσο και κλόου και άφησα την είσοδο ελεύθερη να εμπληρώσω πως ώστε να μπορέσουν να μαζευτούν περισσότεροι φιλόζωοι. Ούτε να προσπαθήσω να μιλήσω, ούτε και με αγχώνει το ότι μαζευτήκαν, αντίθετα ας μαζευτούν όσο και περισσότεροι. Αν θέλουν και άλλη εβδομάδα να μαζευτούν, κανένα πρόβλημα. Δεν είναι σκράνι μας! Η θέση δική μου, εγώ πάντα κινούμαι στα πλαίσια του νόμου. Άλλοι έχουν το πρόβλημα που παρανομούν εδώ και χρόνια και ας τα έβρουν οι φιλόζωοι μαζί με τις αρμόδιες αρχές. Δεν είναι για τη συλλογή σου! Πάρε γραμματόσημα και άντε και εξαρτήσου! Συνεχώς έχω μηνύματα, τηλέφωνα, ο κόσμος να συνεχίσω και μάλιστα να τους πολεμώ τούτους που κάνουν τις παρανομίες. Κρατώντας πανό και φωνάζοντας συνθήματα, οι ζωόφιλοι, όπως βλέπετε, μαζεύτηκαν έξω από το ζωολογικό κήπο του Μέλιου για να διαμαρτυρηθούν. Δίπλα στους ζωόφιλους στη διαμαρτυρία βρίσκεται το κίνημα οικολόγων καθώς και το κόμμα για τα ζώα. Η απέτηση των πολιτών της κοινής γνώμης είναι να σταματήσει η κακοποίηση των ζώων σε αυτή την εγκατάσταση και να σταματήσει η ανοχή του κράτους απέναντι σε τέτοιου είδους καταστάσεις. Οι δικές μας οι παρατηρήσεις, όχι σε προγραμματισμένη επίσκεψη σαν αυτή που έκανε ο Υπουργός, ούτε σε διαδικασίες που κατά την άποψή μας είναι διάβλητες από κάθε άποψη των κτηνιατρικών υπηρεσιών, είναι ότι υπάρχει κακοποίηση των ζώων και ότι πρέπει να κλείσει αυτή η κατάσταση. Αναμένουμε ότι ο Υπουργός όταν θα επιστρέψει από το εξωτερικό, ο οποίος ζήτησε από το πολιτικό κόμμα να βοηθήσει στο να εκδώσει ένα διάταγμα το οποίο να απαγορεύει την εισαγωγή των εξωτικών ζώων. Στέλνουμε το μήνυμα στον Υπουργό και στην Πολιτεία ότι δεν μπορούν να συνεχίζονται αυτές οι καταστάσεις, δεν μπορούμε να βλέπουμε να υπάρχει αυτή η ολιγορία, δεν μπορούμε να βλέπουμε να θυματοποιούνται τα αθώα ζώα και να εισάγουμε ζώα τα οποία καμία σχέση δεν έχουν με το περιβάλλον της Κύπρου.